δυσλεξία σε καμιά περίπτωση δεν είναι ασθένεια, είναι μια διαφορετικότητα στην αντίληψη λέξεων και ανάγνωσης από ορισμένα άτομα λόγω διαφορετικού wiring, διαφορετικής καλωδίωσης του εγκεφάλου. Το radar είναι ένα ακρόνιμο από τις αγγλικές λέξεις Rapid Assessment in Difficulties and Abnormalities in Reading, δηλαδή μια γρήγορη εκτίμηση των δυσκολιών και των αναμαλιών του διαβάσματος και επομένως είναι μια μέθοδος πρώιμης διάγνωσης δυσλεξίας και αναγνωστικών δυσκολιών. Με τη μέθοδο Radar μπορούμε σε επίπεδο μία συλλαβής 2 γραμμάτων να πούμε με μεγάλη ακρίβεια πού ακριβώς είναι το πρόβλημα και επομένως να δημιουργήσουμε μία θεραπεία τελείως εξατομικευμένη για το κάθε παιδί. Η ψηφιακή υπόσταση του Radar το κάνει καταρχήν πολύ πιο γρήγορο, πολύ πιο αντικειμενικό και πολύ περισσότερο αξιόπιστο από τις κλασικές μέχρι τώρα μεθόδους διάγνωσης της δυσλεξίας. Το αξιοσημείωτο της υπόθεσης είναι ότι όλη αυτή η προσπάθεια γίνει από Έλληνες επιστήμονες κατά τη διάρκεια της ελληνικής κρίσης, χωρίς καμία οικονομική υποστήριξη και χωρίς καμία ομπρέλα οποιασδήποτε φύσης. Γι' αυτό νιώθουμε πολύ περήφανοι γιατί έχουμε φτάσει να χτυπάμε τις πόρτες μεγάλων θεσμικών κέντρων όπως είναι το Harvard και το Πανεπιστήμιο της Λοζάνης. Αυτό είναι ένα καθαρά ελληνικό προϊόν. Το μεγάλο μας όραμα είναι αυτή η μέθοδος κάποια στιγμή να ευαισθητοποιήσει τους ηθήνοντες της ελληνικής κοινωνίας και να καθιερωθεί σαν εξέταση σε όλα τα δημοτικά σχολεία της Ελλάδας. Είμαι περήφανος για το Radar και για την ομάδα μου, διότι τα παιδιά αυτά στη διάρκεια της κρίσης έδειξαν ότι η Ελλάδα είναι εδώ και υπάρχει με το πνεύμα της, με την εφευρετικότητά της και με την πρωτοτυπία της, ερχόμενη για πολλοστή φορά να συνδράμει σε ευφυΐα, εφευρετικότητα και αντίληψη στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Ο σκοπός μας είναι η επόμενη γενιά Radar να πάει σε mobile applications, σε cloud μορφή και έτσι να είναι προσιτή όχι μόνο στις αναπτυγμένες χώρες του δυτικού κόσμου, γιατί δικαίωμα στη γνώση έχουν όλοι και όχι μόνο οι λίγοι. Ιστορικά ο Έλληνας παρήγαγε πάντα πρωτότυπη γνώση και η μεγάλη του δύναμη ήταν το μυαλό του. Δεν είχαμε ποτέ βαριά βιομηχανία, η μεγάλη μας πρίκα ήταν η αστροφία μας, η εφευρετικότητά μας και η ικανότητά μας να προσαρμοζόμαστε σε οποιαδήποτε συνθήκη. Νομίζω η γνώση, η μετάδοση γνώσης και η παραγωγή γνώσης είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να ξεφύγει η ελληνική κοινωνία από το τέλμα που βρίσκεται αυτή τη στιγμή. Είμαι ο Δόκτωρ Ιωάννης Ασλανίδης και είμαι ο συντονιστής της ομάδος Radar, μιας καινοτόμου μεθόδου διάγνωσης μαθησιακών δυσκολιών και δυσλεξίας.